«9 Φεβρουαρίου 2004. Woodsville, New Hampshire. Μια παγωμένη νύχτα με το χιόνι να πέφτει ασταμάτητα σε έναν ερημικό δρόμο. Μια 21χρονη φοιτήτρια οδηγεί μόνη το παλιό της αυτοκίνητο όταν ξαφνικά χάνει τον έλεγχο και χτυπά σε ένα δέντρο. Λίγα λεπτά μετά, μάρτυρες την βλέπουν δίπλα στο αμάξι. Τρέμει από το κρύο, αρνείται βοήθεια και χάνεται στη νύχτα. Το αυτοκίνητο μένει πίσω, κλειδωμένο, γεμάτο μυστήρια. Μπουκάλια αλκοόλ, χάρτες και προσωπικά αντικείμενα. Τι να της συνέβη? Ήταν ένα ατύχημα που κατέληξε σε τραγωδία? Μήπως ήθελε να εξαφανιστεί από μια ζωή γεμάτη πιέσεις ή την πρόλαβε κάποιος στο σκοτάδι αυτού του έρημου δρόμου? Αυτή είναι η ιστορία της Maura Murray, ένα μυστήριο που παραμένει άλυτο 21 χρόνια μετά, ένα αληθινό dead end. Η Μάουρα γεννήθηκε στις 4 Μαΐου 1982 στο Μπρόκτον της Μασαχουσέρτης. Ήταν το τέταρτο από τα 5 παιδιά μιας οικογένειας με αυστηρούς θρησκευτικούς κανόνες. Ο πατέρας της Φρεντ δούλευε ως τεχνικός ιατρικού εξοπλισμού και η μητέρα της Λόρι ως νοσοκόμα. Από μικρή η Μάουρα ξεχώριζε. Ήταν κορυφαία αθλήτρια στο χόκκι επί πάγου και στο τρέξιμο, κερδίζοντας υποτροφίες και διακρίσεις. Στο Λύκειο Whitman Hanson ήταν αρχηγός της ομάδας στίβου και από τις καλύτερες αθλήτριες της περιοχής. Μετά το σχολείο μπήκε στη στρατιωτική ακαδημία του West Point, σπουδάζοντας χημική μηχανική. Όμως το αυστηρό περιβάλλον δεν της τέριαζε και μεταγράφηκε στο Πανεπιστήμιο της Μασαχουσέρτης, στο Amherst, για να γίνει νοσηλεύτρια. Εκεί δούλευε μερική απασχόληση ως επόπτρια ασφαλείας στην Πανεπιστημιούπολη και συνέχισε το τρέξιμο, ονειρευόμενη μια καριέρα στον ιατρικό χώρο. Η ζωή της όμως είχε σκοτεινά σημεία. Οι γονείς της χώρισαν όταν ήταν 6 και η Μάουρα μεγάλωσε κυρίως με τη μητέρα της, αλλά κρατώντας στενή επαφή με τον πατέρα της. Η σχέση της με τον αραβωνιαστικό της, Bill Rouse, αξιωματικό του στρατού, ήταν ταραχώδης, με φήμες για απιστίες και καυγάδες. Οι φίλοι της την περιέγραφαν ως έξυπνη, δυναμική και περιπετειώδη, αλλά κλειστή με το άγχος να την καταβάλει συχνά. Το Νοέμβριο του 2003, η Μάουρα χρησιμοποιεί μια κλεμμένη πιστωτική κάρτα για να παραγγείλει φαγητό. Αυτό την οδήγησε σε μπλεξίματα, αλλά η υπόθεση έκλεισε γρήγορα λόγω καλής διαγωγής. Στις 5 Φεβρουαρίου 2004, ενώ δουλεύει τη βραδινή βάρδια ως επόπτρια ασφαλείας στο Πανεπιστήμιο της Μασαχουσέρτης, μιλάει τηλεφωνικά με την αδερφή της, Καθλίν, και ξεσπά σε κλάματα. Ο προϊστάμενός της την περιγράφει σαν χαμένη και τη συνοδεύει στο δωμάτιό της. Όταν τη ρωτά τι συνέβη, εκείνη λέει μόνο «η αδερφή μου». 2 μέρες αργότερα, στις 7 Φεβρουαρίου, ο πατέρας της Φρεντ την επισκέπτεται στο Amherst. Ψάχνουν μαζί για καινούργιο αυτοκίνητο, αφού το παλιό της, ένα μοντέλο του 1996, έχει συνεχώς προβλήματα. Το απόγευμα τρώνε μαζί με μια φίλη της και το βράδυ η Μάουρα αφήνει τον Φρεντ στο μοντέλ του. Δανείζεται το αυτοκίνητό του, που είναι πιο αξιόπιστο, και πηγαίνει σε ένα πάρτι στην Πανεπιστημιούπολη, φτάνοντας γύρω στις 10:30 το βράδυ. Τα ξημερώματα της 8ης Φεβρουαρίου στις 2:30 φεύγει από το πάρτι. 1 ώρα αργότερα, ενώ οδηγεί το αυτοκίνητο του πατέρα της, χτυπά σε μια μπάρα ασφαλείας στο Route 9 του Hadley, προκαλώντας ζημιά $10,000. Ο αστυνομικός που καταγράφει το περιστατικό δεν κάνει αλκοτέστ και η Μάουρα επιστρέφει στο μοντέλ του πατέρα της στεναχωρημένη. Λίγο πριν τις 5 το πρωί, γίνεται μια κλήση από το κινητό του Φρεντ προς τον αραβωνιαστικό της, τον Bill, αλλά κανείς δεν ξέρει τι υπόθηκε. Το πρωί της ίδιας μέρας, ο Φρεντ μαθαίνει ότι η ασφαλιστική θα καλύψει τη ζημιά. Νοικιάζει ένα αυτοκίνητο και αφήνει τη Μάουρα στο Amherst. Το ίδιο βράδυ της τηλεφωνεί για να της υπενθυμίσει να πάρει τα έντυπα του ατυχήματος από το γραφείο οχημάτων. Συμφωνούν να μιλήσουν την επόμενη μέρα για να τα συμπληρώσουν μαζί. Εκείνο το βράδυ, η Μάουρα ψάχνει στον υπολογιστή πληροφορίες σχετικά με μέρη που είχε επισκεφτεί προηγουμένως με την οικογένειά της για διακοπές. Την επόμενη μέρα, στις 9 Φεβρουαρίου, στη 1 το μεσημέρι, στέλνει ένα email στο Bill. «Σ' αγαπώ πιο πολύ από όλους.
Έλαβα τα μηνύματά σου, αλλά για να είμαι ειλικρινής, δεν είχα όρεξη να μιλήσω σε κανένα. Θα σε πάρω σήμερα. Σ' αγαπώ, Μάουρα. Λίγο μετά, τηλεφωνήσε ένα συγκρότημα διαμερισμάτων στο Bartlett του New Hampshire, ρωτώντας για ενοικίαση, αλλά η κλήση διαρκεί μόνο 3 λεπτά και δεν οδηγεί σε κράτηση. Καλεί επίσης μια συμφοιτητριά της, αλλά ο λόγος παραμένει άγνωστος. Στη 1:24 στέλνει ένα email στον επόπτη της στη σχολή νοσηλευτικής, λέγοντας ψευδώς ότι θα λείψει για 1 εβδομάδα, λόγω θανάτου στην οικογένεια. Στις 2:05 το μεσημέρι, τηλεφωνεί σε μια υπηρεσία κρατήσεων ξενοδοχείων στο Στόου του Vernon για 5 λεπτά, χωρίς να κλείσει τίποτα. Στις 2:18 αφήνει μήνυμα στον τηλεφωνητή του Bill, λέγοντας ότι θα μιλήσουν αργότερα. Γύρω στις 3:30 το μεσημέρι, φορτώνει στο αυτοκίνητο του πατέρα της κάποια ρούχα, είδη προσωπικής υγιεινής, βιβλία, αντισυλληπτικά χάπια και τα έντυπα του ατυχήματος. Τα μαθήματα έχουν ακυρωθεί λόγω χιονοθύελλας και φεύγει από το κάμπους της, χωρίς όμως να πει τίποτα σε κανέναν. Στις 3:40 αποσύρει $280 από ένα ATM που ήταν σχεδόν όλα της τα χρήματα. Οι κάμερες δείχνουν ότι είναι μόνη. Αγοράζει αλκοόλ αξία $40, τα οποία ήταν ένα Baileys, μία βότκα και ένα κρασί. Μεταξύ 4 και 5 το απόγευμα φεύγει από το Amherst, πιθανότατα μέσω του αυτοκινητοδρόμου Interstate 91 North, κατευθυνόμενη βόρεια. Στις 4:37 ελέγχει τον τηλεφωνητή της και αυτή είναι η τελευταία γνωστή χρήση του κινητού της. Σύμφωνα με τη μαρτυρία μιας κατοίκου του Woodsville, γύρω στις 7 το βράδυ, το αυτοκίνητο της Μάουρα βρέθηκε μέσα σε έναν παγωμένο όχθο στη Route 112. Ήταν στραμμένο δυτικά, στη λάθος λωρίδα. Κάλεσε την αστυνομία στις 7:27, λέγοντας αρχικά ότι είδε έναν άντρα να καπνίζει μέσα, αλλά αργότερα διευκρινίζει ότι είδε μόνο ένα κόκκινο φως, ίσως από κινητό. 2 λεπτά αργότερα, ένας οδηγός σχολικού λεωφορείου, ο Butch Atwood, σταματά στο σημείο. Βλέπει μια νεαρή γυναίκα να τρέμει δίπλα στο αυτοκίνητο, χωρίς όμως εμφανή τραύματα. Του λέει να μην καλέσει την αστυνομία, ισχυριζόμενη ότι έχει ειδοποιήσει οδική βοήθεια, το οποίο όμως είναι ένα ψέμα αφού δεν υπάρχει τέτοια κλήση. Ο Atwood, γνωρίζοντας ότι η περιοχή δεν έχει σήμα κινητού, επιστρέφει σπίτι του και καλεί την αστυνομία στις 7:43. Όταν ο αστυνομικός Cecil Smith φτάνει στο σημείο στις 7:46 το βράδυ, η Μάουρα έχει εξαφανιστεί. Το αυτοκίνητό της είναι κλειδωμένο και εμφανώς τρακαρισμένο, με σπασμένα φώτα και ανοιχτούς αερόσακους. Το μπαμπρίζ έχει ρογμές από την πλευρά του οδηγού. Μέσα και γύρω από το αυτοκίνητο βρίσκονται κόκκινοι λεκέδες, πιθανώς από κρασί. Υπάρχουν επίσης και άλλα αντικείμενα τριγύρω, όπως μια κάρτα οδικής βοήθειας, γάντια, καλλιτικά κοσμήματα και οδηγίες για την περιοχή του Barrington. Επίσης υπάρχει το αγαπημένο λούτρινο ζωάκι της Μάουρα και το βιβλίο Not Without Peril για ορειβασία στα λευκά όρη. Περιέργως, ένα πανί από το kit έκτακτης ανάγκης είναι αποκομμένο στην εξάτμιση. Λείπουν επίσης στο κινητό της οι πιστωτικές της κάρτες και ορισμένα μπουκάλια αλκοόλ. Η αστυνομία ελέγχει το δωμάτιο της Μάουρα στο κάμπους. Τα περισσότερα πράγματά της είναι μαζεμένα σε κούτες, τύχη γυμνή και ένα εκτυπωμένο email προς τον Bill που μιλά για προβλήματα στις σχέσεις τους, όπως φήμες για απιστίες, είναι τοποθετημένο πάνω-πάνω. Αρχικά, και λόγω των προετοιμασιών της, οι αρχές πιστεύουν ότι η Μάουρα έφυγε μόνη της. Η οικογένειά της, ανήσυχη που δεν επικοινωνεί, ειδοποιεί την αστυνομία. Στις 10 Φεβρουαρίου εκδίδεται ειδοποίηση αναζήτησης. Ο πατέρας της φτάνει στο Haverhill στις 11 Φεβρουαρίου και ξεκινούν έρευνες με εθελοντές και σκυλιά. Ένα σκυλί ακολουθεί τη μυρωδιά της για 90 μέτρα βορειοανατολικά, αλλά τη χάνει. Το FBI μπαίνει στην υπόθεση 10 μέρες μετά την εξαφάνιση, χρησιμοποιώντας ελικόπτερα, θερμικές κάμερες και ειδικά εκπαιδευμένα σκυλιά, αλλά χωρίς αποτέλεσμα. Λίγο καιρό μετά βρίσκουν κοντά στο σημείο ένα σχισμένο εσώρουχο, αλλά το DNA δεν ταιριάζει. 3 μήνες αργότερα, ένας εργολάβος αναφέρει ότι είδε μια νεαρή γυναίκα να περπατά γρήγορα, περίπου 6 χιλιόμετρα μακριά από το σημείο του ατυχήματος, φορώντας ένα σκούρο παλτό και κουκούλα.
Την ίδια χρονιά, ένας ντόπιος, ο Λάρι Μόλτον, προσεγγίζει τον πατέρα της Μάουρα με μια σοκαριστική πληροφορία. Του δίνει ένα σκουριασμένο μαχαίρι με κόκκινες κοιλίδες, ισχυριζόμενος ότι ανήκει στον αδερφό του Κλοντ, έναν άντρα με βίαιο ποινικό μητρό που ζούσε σε ένα ξύλινο σπίτι κοντά στο σημείο του ατυχήματος. Λέει ότι ο αδερφός του ομολόγησε πως έβλαψε τη Μάουρα και έκρυψε το σώμα της κάτω από το σπίτι του. Ο πατέρας της έστειλε το μαχαίρι στην αστυνομία, αλλά δεν έγινε καμία έρευνα και το μαχαίρι εξαφανίζεται από τα αρχεία, αφήνοντας την οικογένεια με πικρία και οργή. Τελικά, η πληροφορία αυτή διερευνήθηκε το 2006, όταν σκυλιά της αστυνομίας αντιδρούν έντονα στο ίδιο σπίτι, εστιάζοντας σε μία ντουλάπα και ένα χαλί. Οι αρχές παίρνουν δείγμα από το χαλί για ανάλυση DNA, αλλά τα αποτελέσματα δεν δημοσιεύονται ποτέ, τροφοδοτώντας υποψίες για συγκάλυψη. Το 2008, νέες έρευνες στα δάση της περιοχής δεν αποκαλύπτουν τίποτα και έτσι, το 2009, η υπόθεση χαρακτηρίζεται ανεξιχνίαστη. Το 2019, μία ανασκαφή στο ίδιο σπίτι δεν απέδωσε καρπούς, ενώ το 2021, οστά που ανακαλύφθηκαν στο Loon Mountain αποδεικνύονται άσχετα. Το 2022, το FBI εκδίδει εθνική ειδοποίηση και προφίλ πιθανού δράστη, αλλά η υπόθεση παραμένει ανοιχτή, χωρίς νέα στοιχεία. Οι πιθανές εξηγήσεις για την τύχη της Μάουρα Μόρι είναι πολλές και κάθε μία κρύβει σκιές που δυσκολεύουν την αλήθεια. Ας τις εξετάσουμε μία προς μία, βυθιζόμενοι στο σκοτάδι αυτής της υπόθεσης. Η Μάουρα ίσως ήθελε να αφήσει πίσω τη ζωή της. Οι σπουδές της στην νοσηλευτική ήταν απαιτητικές, ενώ η σχέση της με τον Μπιλ είχε σκαμπανεβάσματα. Επίσης, το πρόσφατο ατύχημα με το αυτοκίνητο του πατέρα της ίσως να την είχε ταράξει. Η κλοπή της πιστωτικής κάρτας λίγους μήνες πριν ίσως την έκανε να νιώθει ενοχές ή φόβο για συνέπειες. Το ψέμα ότι θα λείψει από τη σχολή λόγω οικογενειακού θανάτου, οι κούτες στο δωμάτιό της, οι έρευνες για μέρη που είχε επισκεφθεί με την οικογένειά της προηγουμένως για διακοπές δείχνουν ότι ίσως σχεδίαζε να φύγει. Πήρε μαζί της ρούχα, βιβλία, προσωπικά αντικείμενα, ακόμα και το αγαπημένο της λούτρινο ζωάκι, σαν να ετοιμαζόταν για ένα ταξίδι. Όμως, σε αυτή τη θεωρία υπάρχουν κενά. Το κινητό και οι πιστωτικές της κάρτες λείπουν από το αυτοκίνητο. Πιθανώς να τα πήρε μαζί της, αλλά δεν χρησιμοποιήθηκαν ποτέ μετά. Ούτε μία κλίση, ούτε μία αγορά. Γιατί, αν ήθελε νέα ζωή, δεν τα χρειάστηκε? Γιατί απέσυρε μόνο $280 όταν θα χρειαζόταν περισσότερα χρήματα για να επιβιώσει? Και γιατί δεν επικοινώνησε ποτέ με την οικογένειά της, με την οποία ήταν τόσο δεμένη? Η Μάουρα περιγράφεται ως δυναμική και φιλόδοξη, όχι σαν κάποια που θα εγκατέλειπε τα πάντα χωρίς σχέδιο. Η διαδρομή 112 είναι ένας σκοτεινός ερημικός δρόμος, χωρίς φωτισμό ή σήμα κινητού, ιδανικός για να συμβεί κάτι κακό. Τα 12 λεπτά από τη στιγμή που ο Μπούτς Άντουουντ έφυγε μέχρι την άφιξη της αστυνομίας ήταν αρκετά για να δράσει κάποιος. Μία μάρτυρας ανέφερε ένα κόκκινο φορτηγό να κινείται ύποπτα κοντά στο σημείο και ίσως κάποιος σταμάτησε, προσφέρθηκε να τη βοηθήσει, αλλά τελικά την απήγαγε. Μία νεαρή γυναίκα, μόνη τη νύχτα, δίπλα σε ένα χαλασμένο αυτοκίνητο είναι ευάλωτος στόχος. Η Μάουρα φαινόταν ταραγμένη, αλλά νυφάλια όταν μίλησε στον Άντουουντ. Κάτι που ίσως δείχνει ότι δέχτηκε βοήθεια από κάποιον που έμοιαζε φιλικός ίσως. Την έπεισε να πάει μαζί του, αλλά τελικά της έκανε κακό. Ίσως όλα να έγιναν τόσο γρήγορα, γιατί όλα έγιναν στο ξύλινο σπίτι του Κλοντ Μόλτον. Όμως δεν βρέθηκαν ίχνη πάλης, ελαστικών ή DNA στο σημείο του ατυχήματος. Η αστυνομία έφτασε σχετικά γρήγορα, περιορίζοντας το χρονικό παράθυρο για ένα έγκλημα. Και αν κάποιος την απήγαγε, πώς κατάφερε να εξαφανίσει κάθε ίχνος τόσο αποτελεσματικά σε μια περιοχή που σύντομα γέμισε από έρευνες? Επίσης, παρόλες τις έρευνες στο ξύλινο σπίτι του Μόλτον, δεν βρέθηκε καμία απόδειξη. Ίσως η Μάουρα τραυματίστηκε ελαφρά στο ατύχημα, αποπροσανατολίστηκε και χάθηκε στο πυκνό χιονισμένο δάσος της διαδρομής 112. Οι θερμοκρασίες ήταν πολικές, κοντά στους -10 βαθμούς Κελσίου και το βαθύ χιόνι θα μπορούσε να κρύψει το σώμα της. Εναλλακτικά,
Κάποιοι υποθέτουν ότι πιεσμένοι από το ατύχημα, τους καυγάδες με τον Μπιλ, την κλοπή της πιστωτικής και ίσως κάτι από το τηλεφώνημα με την αδερφή της, αποφάσισε να τερματίσει τη ζωή της. Ένα πανί βρέθηκε μπουκωμένο στην εξάτμιση του αυτοκινήτου, κάτι που ίσως δείχνει απόπειρα ασφυξίας με καυσαέρια. Όμως, ο Butch Atwood την είδε να στέκεται όρθια έξω από το αυτοκίνητο, χωρίς εμφανή τραύματα, και η οικογένειά της επιμένει ότι ήταν αισιόδοξη και δυνατή, με σχέδια για το μέλλον. Τα σκυλιά ιχνηλάτες έχασαν το ίχνος της μόλις 90 μέτρα μακριά και δεν βρέθηκε αίμα ή άλλα σημάδια στο σημείο. Οι εκτεταμένες έρευνες με ελικόπτερα και θερμικές κάμερες δεν βρήκαν τίποτα, κάτι που περιπλέκει το σενάριο του ατυχήματος ή της αυτοκτονίας. Κάποιοι ερευνητές συνδέουν την εξαφάνιση της Μάουρα με αυτή της Μπραϊάννα Μέιτλαντ, μιας 17χρονης από το Μοντκόμερι του Βέρμοντ που εξαφανίστηκε στις 19 Μαρτίου 2004, μόλις ένα μήνα μετά τη Μάουρα. Οι ομοιότητες είναι ανατριχιαστικές. Και οι δύο ήταν νεαρές γυναίκες που εξαφανίστηκαν σε απομονωμένες περιοχές του Νιου Χάμσιρ και του Βέρμοντ, περίπου 110 χιλιόμετρα μακριά η μία από την άλλη. Τα αυτοκίνητά τους βρέθηκαν εγκαταλελειμμένα σε παράξενες συνθήκες. Της Μάουρα μετά από ατύχημα στη λάθος λωρίδα και της Μπραϊάννα έξω από ένα παλιό σπίτι με τα φώτα αναμένα και την πόρτα ανοιχτή και τα προσωπικά της αντικείμενα σκορπισμένα. Και οι δύο εξαφανίστηκαν τη νύχτα, χωρίς ίχνη πάλης ή ελαστικών και χωρίς να χρησιμοποιηθούν τα κινητά ή οι πιστωτικές τους κάρτες μετά. Κάποιοι υποψιάζονται ότι ένας κατά σύρροη δολοφόνος δρούσε στην περιοχή, εκμεταλλευόμενες νεαρές γυναίκες σε ερημικούς δρόμους. Όμως, οι αρχές επιμένουν ότι δεν υπάρχουν στοιχεία που να συνδέουν τις δύο υποθέσεις. Δεν βρέθηκε DNA ή άλλα φυσικά στοιχεία που να υποδεικνύουν κοινοδράστη και οι έρευνες για την Μπραϊάννα δεν οδήγησαν σε καμία σύνδεση με τη Μάουρα. Παρά τις ομοιότητες, η θεωρία παραμένει μια εικασία χωρίς απτές αποδείξεις. Η Μάουρα ήταν πιεσμένη. Το ατύχημα με το αυτοκίνητο του πατέρα της, η κλοπή της πιστωτικής κάρτας, οι καυγάδες με τον Μπιλ και ίσως κάτι από το τηλεφώνημα με την αδερφή της την έκαναν να θέλει να ξεφύγει, να πάει στα λευκά όρη που αγαπούσε. Πιστεύω ότι η Μάουρα έπεσε θύμα απαγωγής από τον Κλοντ Μόλτον. Ο ντόπιος αυτός, με το βίαιο παρελθόν και ένα σπίτι πολύ κοντά στο ατύχημα, εκμεταλλεύτηκε την ευκαιρία. Ο Butch Atwood την είδε ευάλωτη να τρέμει δίπλα στο αυτοκίνητο σε ένα δρόμο χωρίς φώτα ή σήμα. Τα 12 λεπτά από τη στιγμή που έφυγε ο Atwood μέχρι την άφιξη της αστυνομίας ήταν αρκετά για να σταματήσει προσφέροντας βοήθεια ο Κλοντ και να την πάρει μαζί του. Το κόκκινο φορτηγό που ανέφεραν μάρτυρες ταιριάζει με αυτό που είχε. Τα σκυλιά που αντέδρωσαν έντονα στο σπίτι του το 2006 δείχνουν ότι η Μάουρα βρέθηκε εκεί, ίσως ζωντανή αρχικά, αλλά ο Μόλτον την έβλεψε. Με τον θόρυβο που έγινε, το σώμα της και τα προσωπικά της αντικείμενα θαύτηκαν κάπου αλλού, σε μέρος που μόνο ο Μόλτον ξέρει. Δυστυχώς πέθανε πρόσφατα, παίρνοντας το μυστικό μαζί του. Η Μάουρα δεν ήθελε να χαθεί. Ήταν θύμα ενός τέρατος σε ένα δρόμο χωρίς επιστροφή. Η εξαφάνιση της Μάουρα Μόρι είναι ένα μυστήριο που στοιχιώνει την οικογένειά της και την κοινή γνώμη 21 χρόνια μετά. Το χιόνι της Νιου Χάμσιρ μπορεί να κρύβει ακόμα την αλήθεια, ένα σώμα ή ένα μυστικό που κανείς δεν τολμά να πει. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες μυστηρίου από το Dead End. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε ασφαλείς και να θυμάστε, πίσω από κάθε μυστήριο υπάρχει πάντα μια ιστορία που περιμένει να υποθεί.